πώς λειτουργεί το ενδοκρινικό σύστημα. Οι ενδοκρινείς αδένες απελευθερώνουν στο αίμα χημικές ουσίες μηνύματα, τις ορμόνες, οι οποίες μεταφέρονται με την κυκλοφορία στους ιστούς του σώματος. Όταν φτάσουν στους ιστούς, οι ορμόνες προσκολώνται σε κύτταρα ευαίσθητα σε αυτές. Αυτά τα κύτταρα στόχοι αντιδρούν στην παρουσία των ορμονών, οι οποίες έτσι επηρεάζουν την κυτταρική λειτουργία. Υπόφυση. Το ενδοκρινικό σύστημα αποτελείται από αδένες που εκρίνουν στο αίμα χημικές ουσίες μηνύματα, τις ορμόνες. Οι ορμόνες ταξιδεύουν στο σώμα και φτάνουν σε όργανα και ιστούς όπου ρυθμίζουν δραστηριότητες, όπως η αύξηση του σώματος και η αναπαραγωγή και άλλες σωματικές λειτουργίες. Ενδοκρινείς αδένες του εγκεφάλου. Θηρεοειδής και παραθηρεοειδής αδένας. Θηρεοειδής αδένας. Επινεφρίδια. Πάγκρεας. Το ενδοκρινικό σύστημα αποτελείται από αδένες που εκρίνουν στο αίμα χημικές ουσίες